Γεια σας παιδιά, δεύτερο vlog στο κανάλι μου και σήμερα θα επισκεφτούμε το πανηγύρι στην Κρεμαστή. Τώρα θα περνάμε από μια έκθεση να δούμε. Αρχίζουμε τα καλά τώρα. Παιδιά, έχουμε μπει στην έκθεση, δείτε εδώ τι έχει, προσεγούν τα μάτια. Δεν δείχνω πρόσωπα, απλά προχωράω. Δείτε εδώ τι έχει. Πάμε. Τέλεια, φανταστικά. Προχωράμε. Μισό λεπτό. Έχει εδώ κάποια πράγματα. Συνεχίζουμε. Εδώ πέρα αυτά. Και εδώ είναι οι εικόνες του Χριστού και της Παναγίας. Ωραία. Πάμε από εδώ. Πρέπει να τις προλάβουμε. Προλάβουμε τα παιδιά. Οπα, δείτε εδώ τι έχει. Δείτε εδώ. Και εδώ. Εδώ πέρα είναι. Δεν έχω ιδέα τι είναι. Πάρουμε να δοκιμάσουμε. Ωραία. Εδώ είναι αυτά τα παίξω, δεν έχω ιδέα. Που να δείτε που θα μπούμε στην μπαλαρίνα. Εδώ είναι. Οπα ρε, δείτε εκεί. Εκεί πέρα έχει και άλλα πράγματα. Και εδώ έχει, πάμε να δούμε εδώ. Δείτε εδώ. Τι έχει. Εδώ έχει κάποια εργοτέχνης που έχουν φτιάξει. Εδώ είναι τα μέλια. Εδώ έχει κάτι εικόνες και κάποια πράγματα εδώ. Το βλέπετε εδώ. Και εδώ πέρα είναι τα... Να τα πω... Πώς να τα πω... Τα μελεκούνια. Εδώ έχει μαξιλάρια. Και εδώ έχει μαξιλάρια. Ανατομικά μαξιλάρια, ένα δεν μπορώ παραπάνω αλήθεια, εντάξει. Ωραία. Εδώ δείτε τι έχει. Εδώ μαξιλάρια, τα πάντα έχει εδώ. Εδώ έχει κούπες. Δείτε εδώ. Ποια θέλετε να πάρω, του Μέση ή του Πού είναι ο Ρονάλντο? Νάτος. Ή του Ρονάλντο. Εγώ λέω να πάρω του Ρονάλντο. Έτσι λέω εγώ. Λέω να πάρω μια κούπα του Ρονάλντο. Άκυρο. Να πάρουμε του Παναθηναϊκού που είμαι και Παναθηναϊκός. Εδώ δείτε εδώ παιδιά τι έχει. Τα πάντα. Το Ρονάλντο, το Νεϊμάρ, το Μέση εδώ, Νεϊμάρ, Ρονάλντο. Εδώ έχει Ολυμπιακό έχει. Να, έχει και εδώ και του Ολυμπιακού, παιδιά. Παιδιά, εδώ όπως βλέπετε εδώ, δεν πήρα κάποια γιατί θα την έπαιρνα την άλλη μέρα. Εδώ έχει εδώ πάρα πολλά πράγματα. Ωπα ρε, έχει του Sonic εδώ, του Harry Potter, του Spider-Man. Άμα είδα καλά έχει και του Brawl Stars. Δεν ξέρω άμα βλέπετε σε όλη έχει του Brawl Stars. Εμείς συνεχίζουμε.
Εδώ έχει κάποια μπρελόκ. Εδώ έχει μέλια. Εδώ. Πάρε, εδώ είναι. Ωραία. Εδώ έχει παιδικά. Κάτι παιδικά. Χωράμε. Μισό λεπτό να πάμε κάπου. Ωραία, δείτε εδώ τι έχει. Θα παίρνα τώρα, αλλά δεν θέλω. Γιατί δεν παίρνω από πανηγύρια. Ωραία, πάμε από εδώ. Εδώ έχει βιβλία. Μπλοκ εδώ. Βιβλία. Έχει κάποιες κούπες εδώ. Τους Adventures, νομίζω. Έχει πολλά βιβλία. Πάμε εδώ. Εδώ έχει. Εδώ υποτίθεται θα κολλούσαν οι φωτογραφίες, δεν τους κόλλησαν. Εδώ πέρα βλέπετε τι έχει. Και τώρα νομίζω ότι βγαίνουμε από την έκθεση. Ωραία παιδιά. Εδώ έχει διάφορα παιχνίδια. Παιδιά, εδώ είναι που χορεύουνε, δείτε. Ωραία παιδιά, προχωράμε. Εδώ κόσμο έχει. Μας έβγαλε στην παιδική χαρά. Δείτε εδώ κόσμο, χαμός γίνεται. Δείτε εδώ. Όπα ρε. Εκεί έχει το Spider-Man. Δείτε. Spider-Man. Εντάξει, προχωράμε εμείς. Δείτε εδώ κόσμο. Εδώ έχει διάφορα γυάλινα πράγματα. Ναι. Παιδιά, χαμός γίνεται εδώ με τον κόσμο που έχει. Και εκεί πίσω χορεύουν. Χαμός. Εδώ έχει κάποια πράγματα, πέτρες εδώ. Δείτε εδώ. Εδώ είναι όλος ο χάρτης της γης. Εδώ είναι η Ελλάδα. Έχει κάποιες φωτογραφίες εδώ ωραίων σπιτιών. Και από εδώ βγαίνουμε από την έκθεση. Προχωράμε. Ελάτε πίσω, περιμένετε και οι άλλοι. Από εκεί άρχισε η έκθεση και βγήκαμε από εδώ. Ωραία παιδιά. Δείτε εδώ, τα λέει. Χαιρετάμε την έκθεση. Και τώρα πάμε προς το πανηγύρι. Ωραία παιδιά, τώρα πάμε στην παλαρίνα. Προχωράμε. Κάντε και ένα like, subscribe, καλό θα είναι. Άμα θέλετε να κάνω κι άλλα τέτοια vlogs. Ωραία παιδιά. Εδώ έχει πολλά μάτια, κόσμο. Γιατί είναι πανηγύρο όπως είπαμε. Όχι τρώσει. Και μην ρωτήσω γιατί είμαι κόκκινος. Ήμουν στην παραλία. Και με χτύπησε λίγο ήλιος. Εδώ πάμε.
Ανάντα, αγαπημένα μου, εκεί είναι. Εκεί αρχίζουμε με τις λουκουμάδες πρώτα. Δεν θέλω να φάω λουκουμάδι, εγώ θέλω να πάω στο πανηγύρι. Ναι, είμαι στο πανηγύρι τέλος πάντων. Θέλω να ανεβώ πάνω στην μπαλαρίνα και στο ταψί. Πες το κινητάρι που γυρίζει έτσι. Ναι. Και εσύ και Παιδιά, δείτε εδώ πόσο ωραία είναι. Ναι. την μπαλαρίνα αυτή που γυρίζει. Η γιαγιά μου μιλάει, τέλος πάντων. Δείτε εδώ, παιδιά. Ωραίο μάξι αυτό. Μ' αρέσει. Από εκεί, παιδιά. Περιμένετε. Ναι, δεν φεύγω. Ωραία, παιδιά. Προχωράμε. Ωραία, παιδιά, προχωράμε εδώ. Είχε περάσει μια Porsche. Παιδιά. Έπαθα πλάκα. Πρέπει να βρω σίγουρα τη σοφή και έπαθα πλάκα. Πέρασε μια Porsche, την προηγούμενη είχα δει Lamborghini. Και χτες που είχα πάει στη Ρόδο είχα δει μια Bugatti στη Ρόδο. Τρελά πράγματα γίνονται εδώ στη Ρόδο. Να τα εδώ αρχίσουνε. Μισό λεπτάκι. Να φύγει λίγο ο κόσμος να σας δείξω. Να τα. Εδώ είναι. Το βλέπετε σουβλάκι εδώ. Εγώ δεν θέλω να φάω σουβλάκι, θέλω να πάω στην μπαλαρίνα. Δείτε εδώ. Κόσμος. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Ένας σκυλάκος. Γεια σου. Καλούλης. Εδώ όπως βλέπετε έχει τα πάντα. Δείτε εδώ. Και εδώ έχει χαλβάδες. Να παιδιά, εδώ έχει χαλβάδες. Και κάπου εκεί πίσω, μισό λεπτά. Βλέπετε εκεί το φως αυτό εκεί πάνω. Εκεί πέρα αυτό, ναι. Καλά είδατε, εκεί πάνω. Παιδιά, λοιπόν, τρελάθηκα. Είναι τα Luna Park. Να. Όπως βλέπετε εκεί είναι. Αποχαιρετάμε λίγο αυτό το μέρος και ξαναερχόμαστε. Δείτε εδώ. Παιδιά, ήρθε η εξάδελφή μου. Πες ένα γεια στην κάμερα. Και έχεις φάει τα δικά σου αυτά καπάτια με καφελίες. Ρε, πες ένα γεια στην κάμερα. Πες ένα γεια στην κάμερα. Σοφία. Έλα μαζί μου. Σοφία, πες ένα γεια στην κάμερα. Παιδιά, βρεθήκαμε τώρα από μια μπαλαρίνα. Βέβαια. Θα έχω την κάμερα πάνω στην μπαλαρίνα. Παιδιά, έχει iPhone. Δείτε. Δείχνω το iPhone. Παιδιά. Δείτε εκεί πίσω η μπαλαρίνα. Πίσω. Εκεί πίσω είναι όπως βλέπετε. Πάμε να κάνουμε λίγη γυμναστική, να σηκώσουμε βάρη. Θα σηκώσουμε βάρη εδώ. Δεν σηκώνονται. Επειδή είναι κλειστό. Όπα ρε. Σηκώνονται απλά. Δεν πρέπει να κρατάω την κάμερα εγώ. Ας. Όπα ρε. Δείτε εδώ λίγο. Παιδιά, εδώ έχει... Άμα παίξω, λέτε να τον κερδίσω. Πρέπει να πιάσεις. Παιδιά, λέτε να τον κερδίσω. Πώς θα τον πιάσεις. Είναι δεμένος. Παιδιά, λέω να τον πιάσω. Να τον πάρω. Λέτε μετά στο τέλος του βίντεο. Του vlog μας κάνω. Παιδιά, εδώ στο τέλος του βίντεο λέω να πιάσω αυτό το τέτοιο. Το λιοντάρι. Εδώ παιδιά να κάνουμε χέρι με αυτό το τυπά. Δύσκολος. Ναι, επειδή δεν έχω... Όπα ρε, κάποιος έχει τρυπήσει την μπάλα εδώ. Ζούτανε με τόση δύναμη. Και εδώ από πάνω. Ναι, όχι, δεν θα πει τίποτα. Δείτε εδώ παιδιά, εδώ έχει πολλά πράγματα να πιάσεις. Και εδώ το καρουζέλ. Δείτε εκεί το ταψί που γυρνάει γύρω.
Αυτό είναι, εδώ είναι το καρουζέλ, δεν έχω ιδέα γιατί. Εδώ το καράβι. Δείτε εδώ. Προχωράμε, εδώ έχει ψάρια. Ωραία, και εδώ σπασμένη είναι μπάλα. Ποιος έβαλε τόση δύναμη? Άγκυρα, δεν είναι σπασμένη. Η προηγούμενη όμως ήταν. Δεν πειράζει. Παιδιά, όπως βλέπετε η μπαταρία. Και ταψί. Παιδιά, όπως βλέπετε πήραμε τέτοιο για την παλαρίνα. Ωραία παιδιά, τη Σοφία θα πούμε. Έχουμε πάρει αυτή την κάρτα, να το πω. Και πάμε, Σοφία, βαθμιώθεις. Δεν μας αφήνουν τώρα. Το ξέρω. Σοφία, πώς νιώθεις που θα πούμε στην παλαρίνα και μετά ταψί? Πώς νιώθεις που θα πούμε στην παλαρίνα και μετά ταψί? Εμένα μου αρέσει full. Δηλαδή ξέρω εγώ, βλέπετε όλο αυτό το πράγμα, θα γυρνάει σαν τρελό. Περιμένουμε να πούμε τώρα εμείς την κοκάρδα. Παιδιά, θα γίνει τρέλα. Πρέπει να περιμένουμε να τελειώσουν αυτοί. Όχι. Ωραία παιδιά, τώρα θα πούμε, θα μας ανοίξει ο κύριος εδώ. Ωραία να έχουμε. Χαίρομαι full. Δείτε εδώ άκρη όμως. Ένα προς τη μέση please. Για το κεφαλάκι. Να μας βάλω τη ζώνη. Ωραία. Δεν θα τσιρίσουμε. Αυτό. Η γιαγιά τα πάθε κεφαλικά. Ναι. Ωραία. Σοφία, είσαι έτοιμη? Δείξε. Η νεφέλη από εδώ. Έλα, εντάξει. Σοφία, είστε έτοιμοι? Θα τσιρίζουμε, μπορεί να τσιρίζουμε. Μην τσιρίζετε πολύ. Φοβάμαι αρκετά. Τι λες ρε όντως? Όχι, ενώ φοβάμαι μου πέσει η κάμερα. Εμένα το κοίτω. Μισό λεπτό. Ωραία. Σε κρατάω έτσι. Σοφία, μπορείς να μην κρατάς αυτό? Μπορείς να μην κρατάς αυτό? Εμάς δεν μας έστειξε. Σοφία, κρατάς και αυτό μπορείς? Έλα ρε. Δεν έχεις τσέπη. Έχω Να πάτε εδώ. εδώ μέσα. Ναι. Είναι ωραία από εδώ. Από εδώ. Δείτε εδώ παιδιά κόσμο που έχει πίσω. Για αρχίσουμε. Νομίζω σε λίγο. Όσο όταν είμαστε και στην πλευρά που θα μας κολλήσει. Αν κορυφούμε εμείς με τέτοια άκουσα. Παιδιά, αγχώνομαι που έχει κάμερα γι' αυτό. Τώρα σε λίγο θα αρχίσουμε που να είναι. Δείτε εδώ, πάρτε ένα παράδειγμα. Εμάς θα μας κουνήσετε, είμαστε μόνοι μου. Δυνατότητα. Ξέρω εγώ θα... Σηκώνεσαι τα ψή. Σηκώνεσαι τα ψή. Ναι. Κρατάς. Και εγώ κρατάω στα ταψί. Δεν άρχισα ακόμα παιδιά. Κρατάς τα ταψί, Ναι. Ναι, από πίσω. Απλά είσαι σηκωμένος. Καμιά φορά δεν κρατάω κιόλα. Ναι, και εγώ. Μια φορά ένας φίλος μου είχε κάνει backflip. Και εμένα. Και εγώ Ωραία παιδιά. Αρχίζει παιδιά. Ωραία παιδιά. Όπα. Ηρεμία. Δεν είναι αυτό παιδιά. Δείτε απλά γυρνάει έτσι. Το κάθισμα μας είναι. Μην αγχώνεστε. Το τρελό θα είναι σε λίγο. Σας αφήνω όταν γίνει. Παιδιά, αρχίζει το κακό όπως βλέπετε ανεβαίνουμε. Παιδιά, αρχίζει το κακό, αρχίζει το καλό. Αρχίζει! Δείτε παιδιά! Τώρα θα κάνει πιο γρήγορα. Παιδιά, δείτε το παράδειγμα, δείτε εδώ από πάνω. Δεν κοιτάει, δεν γυρίστε το λίγο. Σοφία, πώς νιώθεις? δεν γυρνάει, αυτό νιώθω. Παιδιά, το ταψί να δείτε. Ρε, είναι τέλειο χωρίς. Φοβάμαι μην πέσει κάτω. Γύρισα κάμερα να δείτε εδώ.
κίνηση. Όπα, μπρο. What the hell? Αυτός έχει σκάσει στα γέλια. Παιδιά, ο κακός γάμος δίνεται. Ούτε σεισμός θα έκανε. Όπα, το χέρι μου πιάστηκε λίγο που τραβάω βίντεο. Πολύ ωραία. Παιδιά, είναι φανταστικό! Φανταστικό πάπλα τρομακτικό. Δείτε εδώ, παιδιά. Κακός χαμός! Όπα ρε! Είναι τέλειο, ρε! Δείτε εδώ, παιδιά! Πώς βλέπετε εδώ πάνω? Ωραίο παύλα τρομακτικό! Γυρνάω κάμερα! Γύρισα να δείτε τι γίνεται! Δείτε εδώ! Ο Πάπα γυρνάει! Δεν ξέρω αν μας δάλεσε σε κάποιον που βλέπει το βίντεο, αλλά γυρνάει! Έτσι είναι η μπαλαρίνα! Δείτε από πάνω πώς είναι! Τρομάζω φουλ! Έχω καιρό να κάνω, μη μιλάς! Μη μιλάς, κοριτσάκι! Έχω καιρό να κάνω! Μπαλαρίνα! Να κάνω από χτες! Είναι ό,τι πιο καλύτερα! Εγώ από χθες, από προχθές, από λίγο πριν λίγο. Παιδιά, δείτε εδώ τι γίνεται! Χαμός! Δείτε εδώ από πάνω τι γίνεται! Hey yo! Αυτό είναι ωραίο. Σε πάει μία από εδώ, μία από εδώ. Όχι! Παιδιά! Μ' ακούμπησα! Το ακούμπησα! Έλα, τι μας είπες? Παιδιά! Παιδιά! Μας πάει μία από εκεί! Δεν πρέπει να το κάνεις, θα σου φύγει το χέρι. Μην το κάνεις, χωρίς πλάκα! Κρατά δυνατά! Παιδιά, μας φέρνει κοντά στον τοίχο! Παιδιά! Το κακό ήταν κακό! Μας φέρνει! Δεν έφυγε η ζώνη ή όχι? Έφυγε η ζώνη. Παιδιά, νομίζω τελείωσε. Ναι, τελείωσε. Έφυγε η ζώνη. Παιδιά, τελείωσε. Μπρο. Έφυγε η ζώνη. Έφυγε η ζώνη. Σοφία, Δείξε το πρώτο. πώς σας τα έκανα. Δείξε τη ζώνη. Δείτε λίγο η ζώνη εδώ, παιδιά. Έφυγε η ζώνη. Μπρο. Δοκιμάστε εδώ, θα γουστάρετε φουλ. Το πάμε τα ψήλια εμείς οι δύο, Ναι. Και μετά ξαναμπαίνουμε. Μπαλαρίνα, ναι, μπορεί. Τι? Μπορεί να πούμε μπαλαρίνα. Εγώ μία φορά θα πω. Δες, Σοφία, πόσα στα 10 έβαζες στην μπαλαρίνα? Σου είπα, αυτό. Εσύ, Νεφέλη? Ναι. Ωραία. Παιδιά, ήταν ένα θαύμα. Άμα μπορώ. Το έκανα. Παιδιά, ήταν τέλειο, χωρίς πλάκα. Δείτε τι τραβάμε. Κάντε ένα like, subscribe. Δείξε. Δείτε και απέναντι. Απέναντι ξέρω εγώ είναι όλος ο κόσμος. Παιδιά, το ταψί είναι από εκεί. Ωραία. Αφού τελειώσει τώρα εμείς σηκωνόμαστε για να πάμε. Σοφία! Σοφία, πού να πάμε? Ταψί. Ωραία. Προχωράμε. Εγώ δεν έχω μάθημα. Δεν έχω μάθημα. Α, πήρες ο πατέρας μου. Ωραία, παιδιά. Πήραμε τις κοκάτες. Και τώρα θα ανεβούμε πάνω στο ταψί. Ωραία, παιδιά. Μένουμε, πάμε. Σοφία.
Θα γίνει, μετά να ξαναπούμε μπαλαρίνα. Siento que traumazo δηλαδή. Όπα, αρχίζει. Μιλάει. Τι γίνεται. Όχι, πέφτουν εδώ. Παιδιά, είναι τρελό. Δείτε εδώ, παιδιά. Oh my god, παιδιά. Νομίζω ότι τώρα αρχίζει να γυρίσει γρήγορα. Παιδιά, τώρα αρχίζει να γυρίσει. Παιδιά, αρχίζει να γυρίσει γρήγορα τώρα. Αρχίζει. Παιδιά, άλλαξατε κάμερα. Και δείτε εδώ πώς γυρίζει. Πώς κάνει. Κάποιοι πέφτουν εδώ, τρώνε τα μούτρα τους. Γυρίζει. Παιδιά, γυρίζει γύρω-γύρω. Σοφία! Βοήθεια! Δείτε το παιδιά! Χαμός! Ρε τρόμαξα! Ρε! Παιδιά! Δείτε εδώ πώς κάνει! Παναγιά μου! Κουνιάται πολύ η κάμερα! Πάμε λίγο ρε! Παιδιά δείτε εδώ, δείτε τι γίνεται! Δείτε εδώ τι γίνεται παιδιά! Δείτε εδώ τι γίνεται! Παιδιά, γίνεται ένας χαμός! Πραγματικά! Θα γύρισα κάμερα, έχω γίνει χάλια. Δείτε εδώ τι γίνεται! Νομίζω ότι τώρα σε λίγο να αρχίσει πάλι. Τώρα πηδάμε! Πάμε λίγο ρε!
Αγωνιστικά! Γίνεται χαμός πραγματικά. Και τέλος. Παιδιά, τρώμασα φουλ. Δεν τρώμασα πολύ. Γιατί κάνω αυτό που ζήσαμε. Σοφία, τώρα στα 10 βάζεις. Τώρα στα 10 βάζεις. 10 έβαλε, παιδιά. Επέλει πραγματικά. Παιδιά, χαμός. Ωραία, παιδιά. Προχωράμε τώρα. Τι είναι αυτό, παιδιά. Αυτά τα χειρότερα από την παλαρίνα. Δηλαδή, όταν τα χειρότερα εννοώ πιο... Πού είναι τα φουλ. Ξέρω εγώ μας πήγαινε έτσι πάνω κάτω. Μετά γυρνούσε με 200, ξέρω εγώ. Έκανε κύκλους. Παιδιά. Τρώμαξε φουλ. Παιδιά, τρώμαξε φουλ γρήγορα. Λέει να παίξουμε μπάσκετ. Να ρίξουμε βολές. Δεν θα βάσω λάκι, κάτι άλλο βάω. Ωραία, παιδιά. Παιδιά, όπως βλέπετε έχω πάρει ένα σνάιπερ με μπίλιες. Παιδιά, κάντε ένα like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, Pavla Vlog. Bye.